Καλησπέρα σας. Σάββατο 27 Ιουνίου, ώρα 7 το απόγευμα, βρισκόμαστε στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου. Επαναλαμβάνω, Σάββατο 27 Ιουνίου, Σάββατο και ώρα 7 το απόγευμα, στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου και ταυτόχρονα με τη διάσκεψη, για να πραγματοποιηθεί η πέμπτη ειδική συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Κιμόλου, στην οποία αυτή τη στιγμή έχουμε απαρτία. Όλοι οι σύμβουλοι είναι διαζώσεις και ολοκληρωδιάσκεψη. Συγκεκριμένα στην αίθουσα είναι Καρκίνης Δημήτρης, Παπακάρη Τσάβερ, Κανάτης Εμμανουήλ, Κωνσταντίνος, Μουστάκας Κωνσταντίνος, Κοντολούρης Ιάκωβος, Ρεζάτης Κωνσταντίνος και την αντιπολίτευση Σάρτης Βασίλειος, Αφεντάκη Κατερίνη. Και με τηλεδιάσκεψη Μαρινάκης Αντώνης, Αφεντάκη Σταύρος, Βελίου Δέσποινα και Παπακάρης Ευάγγελος και Τσακάλης Ηλίας. Σε σύνολο 13 συμβούλων, όλοι οι συμβούλοι είναι παρόντες και έχουμε απαρτία. Επαναλαμβάνω, διαζώσεις και διάσκεψη, παρουσία του Δημάρχου του κ. Κωνσταντίνου Βετούρη και της προεκτηνογράφου της κυρίας Ασπασίας Μωραήτη. Οπότε η ειδική συνεδρίαση περνάμε κατευθείαν στην ημερήσια διάταξη των θεμάτων. Το λόγο έχει ο κ. Δήμαρχος. Πρώτο θέμα, λήψη απόφαση αναφορικά με την έγκριση του προπολογισμού αναλυτικού ισοδυτικού οικονομικού έτους 2026 και του πολυετούς δημοσιονομικού προγραμματισμού 2026-2029. Το λόγο έχει ο κύριος Δήμαρχος. Πες ότι αν έχουμε ερωτήσεις. Τι διαδικαστικό. Είπαμε, επειδή είναι ειδική, να μην Πάμε. να μην βάλουμε. Προχωράμε. Έχει κάποιος κάποια ερώτηση? Προχωράμε στην ημερήσια διάταξη. Επαναλαμβάνω, πρώτο θέμα, λήψη απόφαση αναφορικά με την έγκριση του προπολογισμού αναλυτικού και συνολικού οικονομικού έτους 2026 και του πολυετούς δημοσιονομικού προγραμματισμού 2026 και 2029. Το λόγο έχει ο κύριος Δήμαρχος. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κύριε Πρόεδρε, σήμερα καλούμαστε να συζητήσουμε και να εγκρίνουμε το σημαντικότερο ίσως οικονομικό εργαλείο του Δήμου μας, τον προπολογισμό οικονομικού έτους 2026, καθώς και το πολυετή δημοσιονομικό προγραμματισμό της περίοδου 2026-2029. Ο προπολογισμός δεν αποτελεί μια απλή καταγραφή αριθμών και λογιστικών μεγεθών, αποτελεί το επιχειρησιακό σχέδιο της Δημοτικής Αρχής, το οποίο αποτυπώνει τις πολιτικές μας επιλογές, τις προτεραιότητες της διοίκησης αλλά και τη στρατηγική μας για την ανάπτυξη του Κιμόλου τα επόμενα χρόνια. Η σύνταξη οικονομική σύμφωνα με το ισχύον θεσμικό πλαίσιο και τις οδηγίες του Υπουργείου Εσωτερικών, η γνώμη του Παρατηρητηρίου Οικονομικής Αυτοτέλειας των ΟΤΑ, καθώς και την αναλυτική σύγκριση της οικονομικής υπηρεσίας, σε οποία εκπληρώνει κυρίως κάθε γραφή εσόδου και δαπάνης. Η Δημοτική Επιτροπή, μετά την ολοκλήρωση της προλογόμενης διαδικασίας, ενσωμάτωσε όλες τις παρατηρήσεις του Παρατηρητηρίου, υποβόλησε τις απαιτούμενες προσαρμογές και εισηγείται σήμερα στο Δημοτικό Συμβούλιο την έγκριση του Γενικού Σχεδίου με την απόφαση 50 του 2026. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η κατάρτιση του φετινού προπολογισμού έγινε μέσα σε ένα ιδιαίτερο πολιτικό οικονομικό περιβάλλον. Η συνεχής αύξηση του ενεργειακού κόστους και αυξημένες κριτικές ανάγκες του Δήμου και διατηρήσεις της καθημερινότητας, αλλά και οι περιορισμοί που θέτει το ισχύον δημοσιονομικό πλαίσιο, καθιστούν την άσκηση της οικονομικής διοίκησης ιδιαίτερα σύντομη. Παρά τις δυσκολίες αυτές, καταφέραμε να καταδείξουμε έναν προπολογισμό απολύτως σχεδιασμένο, σύνομο, ρεαλιστικό, εφαρμόσιμο, χωρίς υπερτιμήσεις εσόδων, με πλήρη κάλυψη των διπλωματικών δαπανών και με σημαντικές προβλέψεις για την υλοποίηση των αναπτυξιακών στόχων του Δήμου. Αυτό αποτελεί προϊόν συστηματική δουλειά τη οικονομική υπηρεσία των υπηρεσιών του Δήμου και τη Δημοτική Αρχή συνολικά. Ο προϋπολογισμός του 2026 στηρίζεται σε 5 βασικούς άξονες. Ο πρώτος άξονας είναι η δημοσιονομική σταθερότητα, που βασική μας προϋπόθεση παραμένει η διατήρηση της οικονομικής υγείας του Δήμου. Δεν σχεδιάζονταν πάνω σε αισιόδοξες εκτιμήσεις, αλλά πάνω σε πραγματικά οικονομικά δεδομένα, ώστε ο Δήμος να συνεχίσει να λειτουργεί με αξιοπιστία και ασφάλεια.
Ο δεύτερος άξονας είναι η βελτίωση της καθημερινότητας. Ο προϋπολογισμός προβλέπει πιστώσεις για καθαριότητα ίδρυση, εγκατάσταση, προπολογισμό στήριξη υποδομών, πρώτη κυριοσκοπική μονάδα, πολιτική της κοινωνική υπηρεσία και προστασία του περιβάλλοντος. Η καθημερινότητα του ποτέ παραμένει η πρώτη μας και έτσι πρέπει να είναι η προτεραιότητα. Ο τρίτος άξονας είναι οι αναπτυξιακές παρεμβάσεις, ο οποίος συνεχίζει να διεκδικείται και να αξιοποιεί κάθε διαθέσιμο χρηματικό εργαλείο. Στον προπολογισμό αποτυπώνται έργα που χρηματοδοτούνται από εθνικούς πόρους, προγράμματα του Υπουργείου Εσωτερικών και το Ταμείο Βοηθών και Δανείων και ευρωπαϊκά κοινωνικά εργαλεία. Και στόχο είναι η δημιουργία σύγχρονων υποδομών που θα εξυπηρετούν ανάγκες του νησιού για τις επόμενες δεκαετίες. Ο τέταρτος άξονας είναι η κοινωνική συνοχή. Παρά τη οικονομική σχολή, διατηρούμε και τη σήμερα δράση κοινωνική προστασία, τη οικονομική υποστήριξη, τη πολιτική προστασία και έρευνα για τι ευάλωτε κοινωνικέ ομάδε. Η κοινωνική πολιτική είναι αναποτελή δευτερεύουσα επιλογή, αλλά μια από τι βασικέ υποχρεώσει τη αυτοδιοίκηση. Πέμπτος άξονας είναι η διαφάνεια και η χρηστή διοίκηση. Ο προπολογισμός χαρακτηρίζεται σύμφωνα με τις αρχές της ανωνυμότητας, διαφάνειας, λογοδοσίας, χρηστή και δημοσιονομικής διαχείρισης, αποτελεσματικότητας και οικονομικότητας. Αυτό αποτελεί υποχρέωση απέναντι στην μόνη μας, αλλά και προϋπόθεση για την δημιουργία του Δήμου. Νομίζω ότι διαβάσατε και την πτυχία. Οπότε όλα αυτά προβλέπονται μέσα σε αυτή. Επίσης, για το πολυετή προσωπικό προγραμματισμό 2026-2029. Παράλληλα με το ετήσιο προπολογισμό, εγκρίνουμε, είναι για πρώτη φορά που γίνεται στην τοπική αυτοδιοίκηση και το πολυετή προσωπικό προγραμματισμό. Το πρωτοβούλιο λοιπόν που θα τα δούμε από εδώ και πέρα αποτελεί το εργαλείο που επιτρέπει στον Δήμο να σχεδιάσει μεσοπρόθεσμα, να εξασφαλίζει τη συνέχιση των έργων, να οργανώνει τις χρηματοδοτήσεις του και να τη διασφαλίζει τη δημοσιονομική του βιωσιμότητα. Και δεν σχεδιάζουμε φυσικά μόνο για το 2026, προτίθεται με την προσοχή αλλά σχεδιάζουμε για την επόμενη τετραετία. Γνωρίζουμε ότι κάθε προϋπολογισμός μπορεί να δεχτεί παρατηρήσεις και διαφορετικές οπτικές προσεγγίσεις. Αγαπητοί συνάδελφοι. Αυτό είναι θεμητό. Εκείνο όμως που δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί είναι ότι ο σημερινός προπολογισμός εννόμως είναι τεχνικά άπειος, λαμβάνοντας τις οδηγίες του παρατηρητηρίου, υπηρετεί τις πραγματικές ανάγκες του Δήμου, δημιουργεί συνθήκη σταθερότητας και ανάπτυξης. Πρόκειται για ένα προϋπολογισμό ευθύνης, ένα προϋπολογισμό που δεν δημόσια περισσότερα από όσα μπορεί να υλοποιήσει, ένα προϋπολογισμό που εξασφαλίζει τη συνέχεια της διοίκησης των εκθέσεων και ακόμα μεγαλύτερη αξιοποίηση σημαντικών προγραμμάτων κατά τη διάρκεια του έτους. Από εκεί και πέρα λοιπόν έχετε πάρει κουρσούς πίνακες, έχετε πάρει την σύγκριση που θα περιλαμβάνει μέσα από τις δημοτικές επιδοτήσεις του 2026. Νομίζω ότι έχετε μελετήσει στην πρώτη. Λαμβάνοντας όλα αυτά υπόψη, ακόμα και την γνώμη του Πανεπιστημίου, ακόμα και την ΚΙΕ για τη σύνταξη του προπολογισμού του 2026. Η Συμβούλια του Συνολικού Συμβούλιο την έκθεση του αναλυτικού προπολογισμού του Δήμου Τιμόρου του έτου 2026, την έκθεση του Συνολικού Προπολογισμού του έτου 2026, την έκθεση του Πολιτικού Περιφερειακού Προγραμματισμού του 2026-2029 και την αναφορή τη σχετική απόφαση τη αρμόδια Εθνική Αρχή σύμφωνα με την προηγούμενη διαδικασία. Οπότε, σα καλώ να υπερασπίσετε τον προπολογισμό του 2026, συμβάλλοντα όλη στη διαμόρφωση ενό σταθερού οικονομικού πλαισίου που θα επιτρέψει στο Δήμο μα να συνεχίσει να αναπτύσσεται την υπευθυνότητα στην έννοια και πολιτική. Αυτά, κύριε Πρόεδρε. Το λόγο κύριο Σάκης, θα μιλήσετε καθόλου ή Θα κατευθείαν? πω για ένα λεπτό και το θέμα θα το συγκριθεί. Ωραία, ανοίξτε το μικρόφωνο. Κύριο Σάκης, το λόγο. Το 11 Σάκης. Παίζει. Τέλος πάντων, έτσι αλλιώς. Εγώ θέλω να επαναφέρω την τοποθέτησή μου στη Δημοτική Επιτροπή. Το 13. Κύριε Πρόεδρε, η σημερινή συζήτηση του προπολογισμού αποτελεί μια προσβολή προς το Δημοτικό Συμβούλιο και τους Δημοτικούς Συμβούλους. Η Δημοτική Αρχή επέλεξε να μας αποστείλει τα σχετικά στοιχεία στις 30 Μαΐου και να φέρει προς συζήτηση και ψήφιση τον προϋπολογισμό στις 2 Ιουνίου. Μεσολάβησαν αργίες και μη εργάσιμες ημέρες. Γεγονός που στέρισε από τους συμβούλους κάθε
πραγματική δυνατότητα να μελετήσουν τα στοιχεία, να ζητήσουν διευκρινήσεις και να ασκήσουν τον ελληνικό του ρόλο. Αναρωτιέμαι, επιδιώκει η Δημοτική Αρχή μια ουσιαστική συζήτηση ή απλώς μια τυπική επικύρωση προηγουμένων αποφάσεων? Ο προϋπολογισμός δεν είναι απλό διοικητικό έγγραφο. Είναι η κορυφαία πολιτική και οικονομική πράξη του Δήμου. Κι όμως καλούμαστε να τον εκρίνουμε με διαδικασίες εκπρές, χωρίς τον απαιτούμενο χρόνο ελέγχου και χωρίς τις στοιχειώδεις προϋποθέσεις διαφάνειας. Το πρόβλημα όμως είναι βαθύτερο. Ο Δήμος εξακολουθεί να έχει σοβαρές εκκρεμότητες με απολογιστικά στοιχεία προηγουμένων ετών που φτάνουν μέχρι το 2016. Επομένως, τίθεται ένα κρίσιμο ερώτημα. Πάνω σε ποια πραγματικά και επαληθεύσιμα οικονομικά δεδομένα καταρτίστηκε ο προϋπολογισμός που καλούμαστε σήμερα να ψηφίσουμε? Πώς μπορούμε να αξιολογήσουμε την αξιοπιστία των προβλέψεων εσόδων και δαπανών όταν δεν υπάρχει ολοκληρωμένη και τακτοποιημένη εικόνα της οικονομικής διαχείρισης των προηγούμενων ετών? Πώς μπορεί το Δημοτικό Συμβούλιο να ασκήσει έλεγχο όταν του ζητείτε να αποφασίσει χωρίς πλήρη γνώση των πραγματικών οικονομικών δεδομένων? Η ευθύνη για αυτή την κατάσταση βαραίνει αποκλειστικά τη Δημοτική Αρχή. Η προχειρότητα, η καθυστέρηση και η απαξίωση των δημοτικών διαδικασιών δεν μπορούν να γίνουν αποδεκτές. Καταγγέλλω δημόσια τη συγκεκριμένη διαδικασία ως απευθυντική, προσχηματική και βαθιά προβληματική. Το Δημοτικό Συμβούλιο δεν είναι διακοσμητικό όργανο να καλείται να επικυρώνει αποφάσεις χωρίς ουσιαστική ενημέρωση, χωρίς επαρκή χρόνο ελέγχου. Η διαφάνεια, η λογοδοσία και ο σεβασμός στους δημοκρατικούς θεσμούς δεν είναι προαιρετικές έννοιες. Είναι υποχρέωση κάθε δημοτικής αρχής και σήμερα δυστυχώς αυτές οι αρχές παραβιάζονται κατάφορα. Για αυτούς τους λόγους αρνούμε να νομιμοποιήσω με τη στάση μου μια διαδικασία που δεν σέβεται ούτε το Δημοτικό Συμβούλιο ούτε τους δημότες της πόλης. Θα το εξηγηθεί το θέμα ο Γέρος. Το λόγο ο κύριος Σακάλης, ο συνδικός αγωγητής. Καλησπέρα σε όλους. Θα επαναλάβω τις παρατηρήσεις μου που έχω πει στην Δημοτική Επιτροπή, έτσι να ενημερωθούν και οι δημότες και οι δημοτικοί σύμβουλοι. Ξεκινώντας από την παρατήρηση, κύριοι συνάδελφοι, να πω ότι ομολογώ πως είναι παράδοξο να συζητάμε στα τέλη Ιουνίου του 2026 τον προϋπολογισμό του 2026 όταν έχει ήδη περάσει το μισό έτος. Ένας προϋπολογισμός υποτίθεται ότι χαράσει την πορεία ενός Δήμου. Δεν έρχεται να περιγράψει εκ των υστέρων όσα έχουν ήδη συμβεί. Για το λόγο αυτό λοιπόν αντιμετωπίζουμε τη συγκεκριμένη συζήτηση, όπως είπε ο κύριος Σάρδης, όχι ως μία λογιστική άσκηση, αλλά ως μία πολιτική αποτίμηση του τρόπου με τον οποίο πορεύεται η Κίμολος. Και δυστυχώς θεωρούμε ότι το σχέδιο που έχουμε μπροστά μας δεν δίνει την προοπτική που αξίζει ο τόπος. Η αξιολόγηση του παρατηρητηρίου αναδεικνύει σημαντικές αδυναμίες στην ακρίβεια και στη μεθοδολογία κατά την αρχική σύνταξη του σχεδίου του προϋπολογισμού, καθώς διαπιστώθηκε ρητή μη τήρηση των δεσμευτικών οδηγιών της σχετικής ΚΙΑ. Για να γίνω λοιπόν πιο συγκεκριμένος, η υπερεκτίμηση της ομάδας των ιδίων εσόδων κατά 18.349 ευρώ, εγγραφή 517.711 ευρώ, έναντι του επιτρεπόμενου ορίου των 499.362 ευρώ, υποδηλώνει μια τάση τεχνητής διόγκωσης των αναμενόμενων εισπράξεων προκειμένου να διευκολυνθεί λογιστικά η ισοσκέληση του σχεδίου. Παράλληλα, η αδικαιολόγητη υποεκτίμηση θεσμοθετημένων επιχορηγήσεων, όπως τα κονδύλια για την πυροπροστασία, τα οποία υπολείπονται κατά 4.000 ευρώ, και τους λοιπούς σκοπούς των ΚΑΠ υπολοιπόμενα κατά 10.069 ευρώ, φανερώνει πλημελή ενσωμάτωση των δεδομένων της κεντρικής διοίκησης. Αυτές λοιπόν οι αποκλίσεις αποδεικνύουν ότι το αρχικό προσχέδιο στερούνταν της απαιτούμενης δημοσιονομικής ειλικρίνειας, εκθέτοντας το Δήμο στον κίνδυνο αναπομπής του προϋπολογισμού από την αποκεντρωμένη διοίκηση κατά τον υποχρεωτικό έλεγχο νομιμότητας. Πέραν όμως από τις τεχνικές αστοχίες, κύριοι συνάδελφοι,
τα οικονομικά δεδομένα αποκαλύπτουν μια βαθιά δομική κρίση στις υπηρεσίες ανταποδοτικού χαρακτήρα, καθαριότητα και ίδρυυση αποχέτευση, οι οποίες υπηρεσίες αποτυγχάνουν πλήρως να αυτοχρηματοδοτηθούν. Χαρακτηριστικό παράδειγμα αποτελεί η υπηρεσία ίδρυυσης, άρδευσης και αποχέτευσης, όπου τα προβλεπόμενα έσοδα 199.999,85 ευρώ καλύπτουν μόλις το 36,4% των τακτικών λειτουργικών εξόδων, 548.939,84 ευρώ, δημιουργώντας ένα τεράστιο άνοιγμα 348.939,99 ευρώ, που αναγκαστικά εξισορροπείται αυτό το άνοιγμα με τη μεταφορά ανειδίκευτων πόρων. Η κατάσταση αυτή επιτείνεται από τα καθυστερημένα σας αντανακλαστικά, όπου προχωρήσατε σε αποφάσεις αύξησης των τελών μόλις το Μάρτιο του 2026. Λόγω λοιπόν αυτής της καθυστέρησης, οι αυξήσεις στην ίδρυυση δεν θα αποδώσουν καθόλου εντός του έτους, ενώ στην καθαριότητα θα εισπραχθεί η αναλογία μόλις 8 μηνών. Η πρακτική λοιπόν αυτή, κύριοι συνάδελφοι, υπονομεύει την έννοια της ανταποδοτικότητας και εγκλωβίζει το Δήμο σε μια επισφαλή εξάρτηση από προσωρινές παρεκκλήσεις, απειλώντας μακροπρόθεσμα τη βιωσιμότητα των βασικών τοπικών υποδομών. Η εισήγηση του σχεδίου προϋπολογισμού για το οικονομικό έτος 2026 αποκαλύπτει και μια πλήρη αποσύνδεση της Δημοτικής Αρχής από την οικονομική πραγματικότητα του τόπου, αποτελώντας ένα μνημείο πλασματικής και εικονικής διόγκωσης. Για να γίνω λοιπόν πιο συγκεκριμένος, το γενικό σύνολο των προβλεπόμενων εσόδων ανέρχεται στο αστρονομικό για τα δεδομένα της Κιμόλου ποσό των 6.221.263,63 ευρώ, όταν τα πραγματικά βεβαιωθέντα έσοδα του προηγούμενου έτους του 2025 ήταν μόλις 2.569.394,01 ευρώ και η εκτίμηση των εισπραχθέντων έως το τέλος του έτους δεν ξεπερνά τα 2.328.939,44 ευρώ. Αντίστοιχα, στο σκέλος των εξόδων, οι προβλέψεις εκτινάσσονται στα 8.262.309,54 ευρώ, δημιουργώντας ένα τεράστιο χάσμα με τις πραγματικές μας ανάγκες και δυνατότητες. Αυτή λοιπόν η υπερδιόγκωση δεν εξυπηρετεί τίποτα περισσότερο από την καλλιέργεια ψευδών εντυπώσεων, καθώς βασίζεται σε νούμερα που υπάρχουν μόνο στα χαρτιά και στερούνται οποιασδήποτε ρεαλιστικής βάσης. Εκτός όμως, κύριοι συνάδελφοι, από τον εικονικό χαρακτήρα των μεγεθών, ο προϋπολογισμός που μας φέρνετε σήμερα αναδεικνύει την παγιωμένη αδυναμία και την παταγώδη αποτυχία σας να υλοποιήσετε τις ίδιες τις δεσμεύσεις σας. Κοιτώντας λοιπόν τα απολογιστικά στοιχεία του 2025, βλέπουμε ότι από τα 4.938.161,24 ευρώ των διαμορφωθέντων εξόδων, η πρόβλεψη για το κλείσιμο του έτους περιορίζεται σε πληρωμές ύψους μόλις 2.225.904,50 ευρώ, δηλαδή ένα ποσοστό εκτέλεσης της τάξης του 45,08%. Και βέβαια η εικόνα αυτή γίνεται ακόμη πιο απογοητευτική αν ανατρέξουμε στο οικονομικό έτος 2024, όπου οι απολογιστικές πληρωμές ανήλθαν σε μόλις 1.205.006,44 ευρώ. Όταν λοιπόν ως Δημοτική Αρχή αδυνατείτε να απορροφήσετε και να αξιοποιήσετε ούτε καν τα μισά από τα κονδύλια που εσείς οι ίδιοι εγκρίνατε μάλλον τότε, η εγγραφή ακόμη μεγαλύτερων δαπανών για το 2026, με συγχωρείτε κύριοι συνάδελφοι, αποτελεί κοροϊδία προς τους δημότες και ομολογία διαχειριστικής αδυναμίας. Η πιο ανησυχητική όμως πτυχή αυτού του σχεδίου είναι ότι η πλασματική ευημερία των εσόδων στηρίζεται σε μια επικίνδυνη και υπέρογγη δανειακή εξάρτηση, η οποία υποθηκεύει το οικονομικό μέλλον του Δήμου. Συγκεκριμένα, η κατηγορία 52 των εσόδων, υποχρεώσεις από νόμισμα και καταθέσεις, εμφανίζει προβλέψεις ύψους 3.390.885,41 ευρώ
για το έτος 2026, ποσό που αφορά δάνεια από το Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων για τα δίκτυα αποχέτευσης και την αναβάθμιση των εγκαταστάσεων επεξεργασίας λιμάτων Δήμου Κιμόλου. Το ποσό αυτό αντιπροσωπεύει το 54,50% του συνολικού προϋπολογισμού εσόδων, αν το δούμε ως ποσοστό. Η επιλογή λοιπόν αυτή, η δική σας επιλογή, να φορτωθεί ο Δήμος με τέτοιο δανειακό βάρος, τη στιγμή που η σπραξιμότητα και η υλοποίηση έργων κινούνται σε εξαιρετικά χαμηλά επίπεδα, συνιστά μια ανεύθυνη πολιτική που μπορεί να οδηγήσει σε οικονομική ασφυξία του Δήμου. Η ίδια αναξιοπιστία κυριαρχεί και στο τεχνικό πρόγραμμα του Δήμου, με τις προβλέψεις για τις επενδύσεις σε πάγια περιουσιακά στοιχεία στην κατηγορία 31 να αγγίζουν για το 2026 τα 4.508.456,11 ευρώ. Πρόκειται δηλαδή για μια εντελώς εξωπραγματική στόχευση, αν αναλογιστεί κανείς ότι κατά το έτος 2025 από τα 2.018.427,96 ευρώ που είχαν διαμορφωθεί για πάγια έργα, η Δημοτική Αρχή εκτιμάται ότι θα πληρώσει μόλις 556.453,06 ευρώ, δηλαδή ένα πενιχρό 27,57%. Με ποια αξιοπιστία λοιπόν και με ποιο σχεδιασμό έρχεστε σήμερα να μας υποσχεθείτε έργα ύψους 4,5 εκατομμυρίων ευρώ, όταν αποδεδειγμένα αφήνεται ανεκτέλεστο σχεδόν το 73% του ετήσιου επενδυτικού προγράμματος. Είναι προφανές ότι τα έργα αυτά εγγράφονται μόνο και μόνο για να αποτελέσουν επικοινωνιακά πυροτεχνήματα. Ενώ λοιπόν δεν μπορείτε να υλοποιήσετε έργα και να απορροφήσει ο Δήμος πόρου, δεν διστάζετε να αυξήσετε την πίεση στις πλάτες των συνδημοτών μας, διωγγώνοντας τις προβλέψεις για την ίσπραξη τοπικών τελών. Στα τέλη καθαριότητας φωτισμού, κωδικός 020 113 01 105, η πρόβλεψη για το 2026 εκτινάσεται στα 173.507,27 ευρώ, τη στιγμή που τα πραγματικά εισπραχθέντα του 2025 ανήλθαν σε 120.286,06 ευρώ. Παρόμοια εικόνα παρουσιάζει και το τέλος ίδρευσης, κωδικός 025-14-20-502, όπου προϋπολογίζεται έσοδα 150.000 ευρώ έναντι 119.318,45 που εισπράχθηκαν πέρυσι. Αντί λοιπόν να μεριμνήσετε για την ελάφρυνση των νοικοκυριών και των τοπικών επιχειρήσεων του νησιού, επιλέγετε να εμφανίζετε αυξημένες απαιτήσεις χωρίς να προσφέρετε ανταποδοτικά τις ανάλογες ποιοτικές υπηρεσίες. Τέλος, η κοινωνική αναλγησία αυτού του προϋπολογισμού σφραγίζεται και από τις δραματικές περικοπές στις βασικές κοινωνικές δομές και τη στήριξη της νέας γενιάς. Στον πίνακα δαπανών, η κατηγορία 22, κοινωνικές παροχές, υποβαθμίζεται προκλητικά, καθώς από τα 57.000 ευρώ που είχαν διαμορφωθεί το 2025 για το 2026, προβλέπονται μόλις 27.000 ευρώ. Την ίδια ώρα λοιπόν οι κρατικές επιχορηγήσεις στον ΚΑΠ για τη λειτουργία και τη συντήρηση των σχολικών μας μονάδων, σύνολο κατηγορίας 0,7 στα έσοδα, υφίστανται μία σαφή μείωση, υποχωρώντας από τα 27.056,58 ευρώ του 2025 στα 24.654,30 για το 2026. Συμπερασματικά λοιπόν, ο προϋπολογισμός αυτός είναι βαθιά αντιαναπτυξιακός, κοινωνικά άδικος και οικονομικά επικίνδυνος για το Δήμο. Γι' αυτό λοιπόν και εμείς σήμερα τον καταψηφίζουμε. Σας καλούμε να σταματήσετε να διαχειρίζεστε τα οικονομικά του Δήμου με εικονικές πραγματικότητες και να φέρετε επιτέλους ένα σχέδιο προϋπολογισμού που να ανταποκρίνεται στις αληθινές ανάγκες της Κιμόλου. Ευχαριστούμε. Κοντά στα 15 λεπτά η εισήγηση. Θέλει κάποιος άλλος να μιλήσει? Σύμβουλος? Θέλει κύριε Μουστάκα? Ωραία. Το λόγο είναι ο κύριος Μουστάκας. 3 λεπτά νομίζω. Το λόγο ο κύριος Μουστάκας. Ποιο? 5. Ναι, έτοιμος.
Όπως είπε ο Δήμαρχος, Κοντά. ο προϋπολογισμός είναι το κορυφαίο εργαλείο για κάθε δίκη. Τώρα, όπως είπε βέβαια και ο κ. Σακάλης, εκπροσωπώντας την αντιπολίτευση, αν στην αρχή όπως ξεκίνησε, ένας προϋπολογισμός υποτίθεται χαράζει τη στρατηγική ανάπτυξη ενός Δήμου. Δεν υποτίθεται, κ. Σακάλη, τη χαράζει. Πρώτη παρατήρηση το γνωμένο. Τώρα, μιλήσατε για την διοικητική διόγκωση εσόδων, εξόδων. Αναφερθήκατε για κάποια ποσά της τάξης των 18.000 ευρώ, των 4.000 ευρώ στην πυροκοστασία. Δεν μπορώ να καταλάβω τι θέλετε να πείτε τώρα, ούτε τεχνική διόγκωση είναι αυτό, ούτε κάτι παραπάνω. Ποιος να γνωρίζετε κάποια άλλο εσείς. Αναφερθήκατε επίσης για βαθιά δομική, αυτά είναι τα λόγια όπως τα άκουσα, βαθιά δομική κρίση στα ανταποδοτικά, όσο έχει να κάνει, ό,τι έχει να κάνει με την ίδρυψη, αποχέτευση και καθαριότητα. Μάλιστα, είπατε ότι είναι το 30% των εσόδων, αν τα καταλαβαίνω καλά. Και το δικαιολογήσατε, εγώ τουλάχιστον αυτό κατάλαβα, και αυτό θα κατάλαβε και οι δημότες, φαντάζομαι, να σας ακούσουν, ότι αργήσαμε κιόλας να αυξήσουμε τα τέλη. Ενώ στη συνέχεια, προς το τέλος της ομιλίας σας ακούσαμε να λέμε ότι φορτώσαμε τους δημότες οικονομικά. Αποφασίστε τελικά, έπρεπε να αυξήσουμε τα τέλη όπως είπατε ή τελικά φορτώσαμε. Τα ανταποδοτικά τι έχουν να κάνουν, πού θα πέφτουν τα χρήματα, κύριε Τσακάλη. Σταματήστε δηλαδή να λαϊκίζετε και να πείτε μια φορά και την αλήθεια. Αναφερθήκατε επίσης ότι υποθηκεύσαμε το μέλλον του Δήμου. Επιλέξει αυτό είπατε. Και συγκεκριμένα αναφερθήκατε ότι υποθηκεύσαμε το μέλλον του Δήμου επειδή ψηφίσαμε και επειδή υλοποιούμε το μεγάλο έργο. Γνωρίζουμε ότι το καταψηφίσατε, αλλά όπως σας είπαμε και την προηγούμενη φορά στη Δημοτική Επιτροπή, ένα τέτοιο έργο δεν μπορεί να βγει από ιδίους πόρους. Σταματήστε οπότε να λέτε ψέματα στον κόσμο. Το έργο είναι απαραίτητο για το νησί. Και τώρα, αν εσείς θεωρείτε ότι ένα τέτοιο έργο θα μπορούσε να το κάνει ο Δήμος μόνος του, ή και απ' την άλλη να λέτε ότι υποθηκεύουμε το μέλλον, πάλι θα σας κρίνουν οι πολίτες και εμείς. Τέλος, νομίζω ότι δεν χρειαζόταν να μας πείτε ότι θα το καταψηφίσετε. Το καταλάβαμε από όλη την τοποθέτησή σας. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ωραία. Το λόγο έχει ο κύριος Κανάς. Διάβασα τις παρατηρήσεις, τις διάβασα. Ένα λεπτό για την ανάπτυξη προσωπικού. Προσωπικού είναι ερώτηση, αν τη διάβασα. Ένα λεπτό. Τις παρατηρήσεις τις διάβασα και η τοποθέτηση του κυρίου Τσακάλη άκουσα για δεύτερη φορά, γιατί ήταν ίδια ακριβώς και στη Δημοτική Επιτροπή, κύριε Σάρ. Ευχαριστώ. Το λόγο έχει ο κύριος Κανάς. 3 λεπτά, για 3 λεπτά. Καλησπέρα σας. Εγώ θέλω να σταθώ σε 2 πολιτικές παρατηρήσεις από την ομιλία του κ. Τσακάλη. Η μία, ο κ. Τσακάλης είπε ότι έπρεπε να προχωρήσουμε σε αυξήσεις των τελών πολύ πιο πριν και μετά στο τέλος της ομιλίας του είπε ότι διωγγώσαμε τα τέλη. Δεύτερον, στο προηγούμενο συμβούλιο παρακολουθήσαμε εδώ πέρα ένα σοου για την υπόθεση του Βιογά. Και υπήρχε μια έτσι δίθεν ανάπτυξη και ένα θέατρο εδώ πέρα που έγινε και φτάνουμε τώρα στην ουσία. Ο προϋπολογισμός αυτός τι έχει? Την υλοποίηση των δικτύων ίδρυσης αποχέτευσης και αναβάθμιση του Βιογά. Καλό είναι λοιπόν να κάνει ο κόσμος συμπεράσματα και να δει ποιος ψηφίζει και τι. Αυτό ήθελα να πω. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Οκ. Αυτές ήταν οι τοποθετήσεις. Τώρα περνάμε δευτερολογίες. Έχετε δευτερολογία, κύριε Τσακάλη? Όχι, δεν έχω εγώ. Οπότε έχει κάποιος άλλος? Όχι, ότι τελευταίος μιλάει ο Δήμαρχος. Οπότε το λόγο δίνουμε, γι' αυτό το ρωτάω αυτό, αν θέλει κάποιος να δευτερολογήσει. Το λόγο τον έχει ο κύριος Δήμαρχος, δευτερολογία και προχωράμε στην ψηφοφορία. Να υπενθυμίσω λοιπόν, γιατί αυτά τα έχουν πει στη Δημοτική Επιτροπή, ότι ο προϋπολογισμός συντάχθηκε με οικονομικά στοιχεία, τα συμπεριλαμβάνονται εδώ μέσα, 31 Δεκάτου 2025.
Άρα λοιπόν, αυτό που έχω να πω, ότι όταν σήμερα έχουμε φτάσει στην έγκριση από το Δημοτικό Συμβούλιο, η Δημοτική Επιτροπή που συνεδρίασε με μια απόφαση που κατάρτισε το σχέδιο, το αρχικό σχέδιο, έπρεπε να σταθεί, γιατί έτσι είναι η νομοθεσία, για να πάμε μόνο με το παρατηρητήριο. Από εκεί και πέρα λοιπόν το παρατηρητήριο και πολύ σωστά έκανε, έλεξε το σχέδιο του προπολογισμού μας και κατέθεται και μας έγραψε κάποιες παρατηρήσεις. Συνεδρίασε η Δημοτική Επιτροπή, γιατί έτσι προβλέπεται, και διόρθωσε και ενσωμάτωσε στην εισήγησή της που κάνει σήμερα στο Δημοτικό Συμβούλιο όλες αυτές τις παρατηρήσεις. Αναλύστηκε λοιπόν και με τη γνώμη του παρατηρητήριου, εκτός από την κοινή υπουργική απόφαση που αυτή είναι που καθορίζει ακριβώς πώς συντάσσεται ο προπολογισμός του 2026. Άρα λοιπόν, καλό είναι, δεν δέχομαι με τίποτα ότι δεν είχαμε τον χρόνο. Μπορεί να μην είχαμε λοιπόν την πρώτη φορά τον χρόνο, αλλά από τότε μέχρι σήμερα έχει περάσει πάρα πολύ μεγάλο διάστημα και θα μπορούσαμε να είχαμε μελετήσει. Φτάσαμε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Έχουν περάσει δύο δημοτικέ επιτροπέ, έχει ισορροπήσει μεγάλο κενό. Άρα θα μπορούσαμε να τον είχαμε λοιπόν μελετήσει τον προπολογισμό και όχι να κάνουμε τέτοιου είδου τοποθετήσει στο Δημοτικό Συμβούλιο για την έγκριση του προπολογισμού. Ναι, ο προπολογισμό είναι αλλά ξεχάσατε όλοι σα ότι έχει αλλάξει εντελώς συνολικά το λογιστικό πλαίσιο. Γιατί άρχισαν φέτος λοιπόν όλοι οι Δήμοι να πάρουν προπολογισμό? Γιατί φυσικά αλλάξει. Και μέχρι να προσαρμοστούν λοιπόν οι μηδενογράφες και όλα τα υπόλοιπα με τα νέα δεδομένα, φυσικά και υπήρξε καθυστέρηση. Και ένας μικρός Δήμος με όλα αυτά που συνεπάγεται και πάνω εδώ θα μπορεί για κάτι μια ανακαρφή που πέταξε ο κ. Σακάρης. Τώρα δεν θυμάμαι τα Δημοτικό Συμβούλιο η Δημοτική Επιτροπή για 2 μήνες των κατοικητών. Κύριε Σακάρη, εγώ δεν πάω για διακοπές. Ένα από αυτά τα θέματα, εκτός συναντήσεις που πρέπει να κάνω για θέματα του Δήμου, είναι και τα θέματα, ήταν το θέμα και του προπολογισμού και όλα αυτά που τα προβλεπόμενα για να φτάσουμε σήμερα και να συζητάμε την έγκριση του προπολογισμού του Δημοτικού Συμβουλίου. Φυσικά, σας είπα ότι υπάρχει μία σειρά προκειμένου να φτάσουμε στην έγκριση και από εδώ μετά από εμάς η απόφασή μας φυσικά θα πάει και στην αντικειμενική διοίκηση του Υπουργείου, στον αρμόδιο όργανο, προκειμένου να πάρουμε την τελική έγκριση και μετά θα ξεκινήσει η εφαρμογή του προπολογισμού για όλες τις δαπάνες που έχουν εγγραφεί στον προπολογισμό. Για τα αποδοτικές υπηρεσίες νομίζω με κάλυψαν οι δύο δικήματα. Πράγματι, ακούσαμε το ότι ήταν ακριβώς η τοποθέτηση αυτή που έγινε στην προηγούμενη Δημοτική Επιτροπή. Πράγματι, με κάλυψαν από τη μια γενική από τη μια λοιπόν λέμε ότι δεν πληρούμε για τα αποδοτικότητα στις συγκεκριμένες υπηρεσίες και την άλλη λοιπόν προδώσαμε με τέλη τους δημότες. Το ταμιακό υπόλοιπο συνάδελφο το είπα και στην Δημοτική Επιτροπή. Τέλος του χρόνου είχα κατηγορημένο μας, είπε θα είναι 100 δεν θυμάμαι ακριβώς τώρα, να νομίζω ότι προλάβω τις αποφάσεις του κομμάτι και το δείτε. Αυτό είναι το πραγματικό ταμιακό υπόλοιπο. Ο προπολογισμός όμως δεν γράφονται μόνο στις δαπάνες το τι έχουμε στο ταμείο μας, γράφονται και όλες οι εντάξεις των έργων που έχουμε. Όλες οι προβλέψεις για το 2026. Λοιπόν, μεγάλο, πουλάει πολύ αυτό. Δεν, βέβαια, είναι τώρα προσβάλλει όλη την παράταξη της νομοσυμβίας η τοποθέτηση του κ. Σακάρη και τον ίδιο προσωπικά το να επιμένει συνέχεια ότι ο Δήμος σκοτώθηκε για να κάνει το μεγάλο έργο με ένα δάνειο. Και πώς θα το βγάλει. Ο κ. Σακάρη ξέρετε πολύ καλά. Οι κύριοι της αντιπολίτευσης, μια και είναι συλλητή σας, ότι αυτά είναι δάνεια που βγήκαν λοιπόν και πολύ σωστά τότε επί ΣΥΡΙΖΑ και πόρεσε η Ελλάδα και πήρε για την χρηματοδότηση λοιπόν και από το Ταμείο Παραδοσιακών και το άλλο από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων. Λοιπόν, οπότε λοιπόν αυτό πληρώνεται από το ελληνικό κράτος. Το δραχμίδι πληρώνει ο Δήμος. Προηγούμενο δάνειο που είχαμε σε μικρότερη κλίμακα ήταν τα ηλεκτροκίνητα οχήματα. Πλήρωσε κάτι ο Δήμος. Λοιπόν, καλό είναι λοιπόν, γιατί έδινα λοιπόν να λέμε πράγματα
για να πουλήσουμε και να πάμε να πούμε όχι σε ένα προπολογισμό που ανέφερα ακριβώς το τι σημαίνει, αλλά να έχουν και ουσία. Δεν θεωρήσαμε τίποτα τη πολιτική μονάδα. Αν εσείς θεωρείτε ότι σας έχουμε στερήσει κάτι, δεν μπορείτε να μας πει συγκεκριμένα. Σε καμία σχολική μονάδα δεν υποβαθμίσαμε καμία χρηματοδότηση. Ίσα-ίσα. Λοιπόν, δεν έχω κάτι άλλο. Παρακαλώ αυτό που ζητάω είναι να προχωρήσουμε στην ψήφιση του προπολογισμού μας το Πρωθυπουργού 26-29 και να προχωρήσουμε και στην αποκεντρωμένη διοίκηση του κ. Αιγαίου και προκειμένου να γίνει ο έλεγχος και η έγκριση του. Ωραία. Πρώτο θέμα ημερήσιας διάταξης. Λήψη απόφαση αναφορικά με την έγκριση του προπολογισμού αναλυτικού και συνολικού οικονομικού έτους 2026 και του πολιτικού δημοσιονομικού προγράμματος 2026-2029 σύμφωνα με την εισήγηση του Δημάρχου. Παρακαλώ, κύριος Πλεζάνης, στην ψηφοφορία. Ο κύριος Δημήτριος. Ναι. Ο Μακάρη Ελισάβετ. Ναι. Κανάς Εμμανουήλ. Ναι. Ιάκωβος Κουντουλούρης. Ναι. Μουστάκας Κωνσταντίνος. Ναι. Ριζάνης Κωνσταντίνος, ναι. Άνοιξα το τέλος. Μαϊνάκης Αντώνιος. Ναι. Αφεντάκης Σταύρος. Ναι. Σάρτης Βασίλειος. Όχι. Τσακάλης Ηλίας. Όχι. Αφεντάκη Κατελίνη. Βενιού Δέσποινα. Βενιού Δέσποινα. Ναι, ακούγεσαι. Παρόν. Ψηφοφορία είμαστε, ναι ή όχι. Ορίστε. Ναι, Δέσποινα. Παρόν. Ωραία. Μ' ακούτε? Ναι, σε ακούσαμε. Δήλωσες παρόν. Συνέχισε. Ο Μακάρης Ευάγγελος. Παρόν. Ωραία. Ευχαριστούμε. Εμείς που είμαστε με τηλεδιάσκεψη δεν ακούσαμε την κυρία Αφεντάκη. Όχι, είπε, όχι. Εντάξει, όχι. Λοιπόν, οπότε, πρώτο θέμα ημερήσιας διάταξης, υπερψηφίζεται κατά πλειοψηφία, 8 ναι, 3 όχι, 2 παρόν. 8 ναι, 2 παρόν. Οπότε προχωράμε στο δεύτερο θέμα ημερήσιας διάταξης. Λήψη απόφαση αναφορικά με την έγκριση του ολοκληρωμένου πλαισίου δράσης οικονομικού έτους 2026 στο λόγο του κ. Δήμαρχου. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είμαστε προσωπικό θέμα σήμερα με στο προγραμματικό σύμβαση στο ιδέα λοιπόν. Το μήνυμα για το οικονομικό έτος του 2026 όπως αυτό καταρτίστηκε από την οικονομική υπηρεσία και κρίθηκε από την οικονομική διαδρομή του πλανού 1-26 από βασίλισσα και βάζει το τόσο οικονομικό συμβούλιο πολιτική έγκριση. Το προηγούμενο πλαίσιο δράσης είναι αποτελεί υποχρεωτικό εργαλείο πολιτικού προγραμματισμού των οργανισμών του Φασαντολίτη. Καταρτίζεται σύμφωνα με το πλαίσιο ευθυντικό πλαίσιο μεταξύ άλλων και τη ΚΙΑ. Είναι αυτή που συγκέντρωσε του προγραμματισμού του 2028 σύμφωνα με την ιδέα του 2028 και το ίδιο και το σχέδιο του 2025 και το πλαίσιο του υλικών. Και βέβαια τι διατάξει του νόμου 41 για την Επαρχία και του 42 του 2014 καθίσει και επίση το προσφέρει διατάξει. Το ολοκληρωμένο πλαίσιο δράση δεν αποτελεί νέο προπολογισμό, ούτε μεταβάλλει τι ήδη δημιουργημένε πιστώσει. Αντίθετα, εξειδικεύει το εγκεκριμένο προπολογισμό σε μηνιαίου τρόπου, ώστε να παρακολουθείται η πορεία εκτέλεση των οικονομικών μεγεθών του Δήμου και να διασφαλίζεται η δημοσιονομική του σταθερότητα. Στο προδεσία λοιπόν βασίζεται στο εγκεκριμένο προπολογισμό του Δήμου στην πορεία εκτέλεση των προηγούμενων οικονομικών ετών, την εποχικότητα των εσόδων και των δαπανών, καθώς και σε κάθε διαθέσιμο οικονομικό στοιχείο ώστε να αποτυπώνει ένα ρεαλιστικό και εξόριστο προγραμματισμό. Παράλληλα, το παρατηρητήριο οικονομική θετικότητα παρακολουθεί σε όλη τη διάρκεια του έτου την επίτευξη του στόχου και σε περίπτωση σημαντικών αποκλήσεων προβλέπεται η λήψη περιοριστικών μέτρων σύμφωνα με την κοινή νομοθεσία. Για το οικονομικό έτο του 2026, η οικονομική τη Δρομοδοσία του Δήμου Βουλίου έσοδα χρηματοοικονομικών συναλλαγών του στο 1.483.848 ευρώ. Οι δαπάνες μη χρηματοοικονομικών συναλλαγών σε ύψους 10.896.614 ευρώ.
Συνολικά έχουμε 6.221.283 συνολική δαπάνη στα 8.263.209 ευρώ, με την αντίστοιχη μηνιαία και τη μηνιαία κατανομή προτυπώδηση του μήνα και στο δεύτερο. Οπότε λοιπόν, κύριοι συνάδελφοι, η σημερινή απόφαση αποτελεί δεν αφορά μάλλον μια πολιτική επιλογή με ένα διαταγμάτων, αφορά την έγκριση του νομοθετημένου πλαισίου παρακολούθηση τη οικονομική λειτουργία του Δήμου, όπω αυτό προβλέπεται από τη ΣΥΡΣΟ νομοθεσία και αποτελεί απαραίτητη προπόθεση για την ομαλή οικονομική διαχείριση και τη συνεχή εποπτεία τη εκπαίδευση του υποβολισμού. Ο στόχο του νομοθετή είναι η διαχείριση τη οικονομική σταθερότητα, όπω είπαμε, η υπεύθυνη εξοπλίση των διαθέσιμων πόρων, η συνέχιση των αναπτυξιακών παρεμβάσεων και η διασφάλιση τη έλλειψη λειτουργία όλων των υπηρεσιών του Δήμου ω όφελο των κατοίκων τη Χιμώνη. Για τον λόγο αυτό λοιπόν, εισηγούμαστε την έκθεση του ολοκληρωμένου πλαισίου δράση, κανονικό του 2026, όπω αυτό καταρτίστηκε από την Οικονομική Υπηρεσία και εγκρίθηκε από την Κοινωνική Επιτροπή. Παρακαλώ, κύριε Πρόεδρε. Εισηγητής ο κύριος Σακάρη. Ναι. Δεν θα πω τίποτα. Ναι, απλώς βλέπω ότι έχει βγει από την... κάτι συμβαίνει. Για λίγο βγήκε. Ας περιμένουμε λίγο. Εδώ δεν είναι σίγουρο. Παίρνει τηλέφωνο. Παίρνει τηλέφωνο. Ναι. Περιμένουμε. Δεν διαθέσει λεπτά. Ο εισηγητής δεν θα πω. Διαβάσα αυτό το πρόβλημα στην Σημαντική Επιτροπή. Όχι, θα μιλήσω εγώ, θα το... Μήπως ταξιδεύει. Θα σας πάρει το λάθο βγει. Όχι, δεν το τίποτα. Μπήκε. Λοιπόν, δεν ξέρω, εγώ έχασα τη σύνδεση σε μια φάση. Ναι, το καταλάβαμε και σας περιμέναμε. Θέλετε ένα ειδικό αγορητή, θα μιλήσετε. Ναι. Δεύτερο θέμα, σας ακούμε. Λοιπόν, επί του δεύτερου λοιπόν θέματος, αυτό που θέλω να πω είναι ότι το παρατηρητήριο αποφαίνεται ρητά και κατηγορηματικά ότι ο Δήμος Κιμόλου δεν έχει τηρήσει τις οδηγίες που δόθηκαν με την υπαρίθμη 41522 37 του 25 ΚΙΑ. Στο κριτήριο 11, ομάδα ιδίων εσόδων, ο Δήμος εμφάνισε στο σχέδιο του προϋπολογισμού έσοδα ύψους 517.711 ευρώ, ενώ οι αυστηρές οδηγίες του Υπουργείου με βάση τα πραγματικά ιστορικά στοιχεία επέτρεπαν το πολύ 499.362 ευρώ. Προχωρήσατε λοιπόν σε μια συνειδητή υπέρβαση κατά 18.349 ευρώ. Φουσκώνετε λοιπόν τεχνητά τα ίδια έσοδα του νησιού, τέλη, φόροι, δικαιώματα, απλώς και μόνο για να παρουσιάσετε μια εικονική ευμάρεια στα χαρτιά και να δικαιολογήσετε τις ανάλογες δαπάνες. Αυτό βέβαια όμως, κύριοι συνάδελφοι, δεν είναι προϋπολογισμός ευθύνης, είναι μια οικονομική φούσκα που θα σκάσει κατά την εκτέλεσή του. Αν κοιτάξει κανείς προσεκτικά τον πίνακα στοχοθεσίας για το ΠΟΥΔΟΕ, το Ταμείο Ανάκαμψης Ανθεκτικότητας και τα λοιπά εργαλεία, τον πίνακα 21.2, αποκαλύπτεται η πηγή χρηματοδότησης του μεγαλόπνοου σχεδιασμού. Στον κωδικό 54 δάνεια, ο Δήμος εγγράφει το αστρονομικό Δεν ακούμε. Κανένας δεν ακούει, Δέσποινα, γιατί κόπηκε η σύνδεση. Δεν έχει καλό ίντερνετ εκεί που είναι.
Με άκουσες? Ναι, ναι, άκουσα. Μισό λεπτό. Να δω, ναι. Θέλετε κύριε Σάλτη εσείς? Άμα δεν πεις, Το έχετε? οπότε, Ναι, βγήκε έξω πάλι, οπότε συνεχίζει ο κύριος Σάλτης. λοιπόν, έχει κοιτάξει κανείς προσεκτικά το πίνακα της τοποθεσίας για το οποίο θα έχει τώρα. 11. Ναι. Πήγε. Όχι, συνέχισε. Αν κοιτάξει κανείς προσεκτικά το πίνακα της τοποθεσίας για το οποίο θέλει το Ταμείο Ανάκαμψης και τα λοιπά εργαλεία πίνακα 21.2 αποκαλύπτεται η πηγή χρηματοδότησης του Μεγαλόπουλου Σχεδιασμού στο κωδικό 54. Θα ανήκαν ο Δήμος εγγράφει το αστρονομικό ποσό των 3.310.785 ευρώ για ένα μικρό νησιωτικό δήμο, όπως η δημοσίευση εγγραφή δανεισμού ύψους σχεδόν 3,4 εκατομμυρίων ευρώ αποτελεί μια ορολογιακή βόμβα, υποθηκεύεται το μέλλον του τόπου και η οικονομική του αυτοτέλεια. Είναι αυτό το αναπτυξιακό σας πλάνο να φορτώσει το Δήμο με εκατομμύρια ευρώ χρέη τη στιγμή που τα πραγματικά ετήσια έσοδα είναι ένα κλάσμα αυτού του ποσού. Ραγδαία εξάρτηση των αποτελεσματικών του Δήμου. Το όμικρο Δελτά αποκαλύπτει ένα βαθύ ελληματικό ταμιακό ισορροπείο ύψους 2.041.046 ευρώ. Η οικονομική υπηρεσία παραδέχεται στην εισήγησή της ότι το έλλειμμα αυτό καλύπτεται από τα κλιματικά διαθέσιμα. Το κομπόδεμα που υπήρχαν στο Ταμείο την 31 αντί για μια πιο οικονομική διαχείριση που παράγει πλεονάσματα, η ίδια εταιρεία σταθερά τα αποθεματικά ασφάλειας του νησιού. Επιλέγετε να κόψετε πάνω από 2 εκατομμύρια ευρώ από τα έτοιμα διαθέσιμα μέσα σε ένα μόλις έτος. Τι να κάνει το Δήμο στον επόμενο χρόνο, οπότε τα αποθεματικά αυτά θα έχουν πλέον κάνει φτερά η κατανομή των δαπανών. Αναμήνα αποδεικνύει ότι η στοιχοθεσία έγινε στον γόνατο στερούμενη κάθε επιχειρησιακή συλλογική στον πίνακα των επενδυτικών εργαλείων, ΠΔΕ, τα ΦΑΑ, οι συνολικές μη χρηματοδοτούμενες δαπάνες είναι 4.232.381 ευρώ. Από αυτές τα 3.652.357 ευρώ είναι εγγεγραμμένες για να πραγματοποιηθούν σωρευτικά τον Δεκέμβριο. Το επιχείρημα η Δημοτική Αρχή. Η Δημοτική Αρχή προσπαθεί να μας πείσει ότι το 86% ολόκληρου του επενδυτικού και τεχνικού προγράμματος του Δήμου μέσω ΠΔΕ θα εκτελεστεί και θα πληρωθεί μέσα σε ένα μόνο μήνα, τον Δεκέμβριο. Πρόκειται για παγκόσμια πατέντα οικονομικής αποτελεσματικότητας ή προφανώς για ένα κακόβουστο μαθηματικό τέχνασμα προκειμένου να κλείσουν όπως οι πίνακες τοποθεσίας που ζητάει το Υπουργείο. Η τοποθεσία αυτή είναι εκτός πραγματικότητας και προσβάλλει την νοημοσύνη μας. Καταψηφίζουμε ένα ολοκληρωμένο πλαίσιο δράσης που χαρακτηρίζεται από το παρατηρητήριο ως μη σύνομο με τις οδηγίες της ΧΙΑ. Βασίζεται σε τεχνικά διορθωμένα ίδια έσοδα, φορτώνει το Δήμο σε ένα υπέροχο δανεισμό 3,4 εκατομμυρίων, καταναλώνει 2 εκατομμύρια από τα έτοιμα αποθεματικά μας και παρουσιάζει το επικοινωνιακό πληροτέχνημα να εκτελεστεί το 86% των επενδύσεων. Το τελευταίο μήνα του έτους είναι ένα σχέδιο προπολογισμού εικονικό και επικίνδυνο και προϊόντων. Ευχαριστούμε. Στη συνέχεια ο κύριος Σάκης, κύριε Σακάλη, γιατί είχατε διακόψει τη σύνδεση. Ναι, είμαι σε κίνηση και έχω ασταθή σύνδεση με δεδομένα είμαι. Ωραία. Θέλει κάποιος άλλος σύμβουλος να τοποθετηθεί? Ναι, εγώ θέλω. Ο κύριος Μουστάκας για 3 λεπτά και ο κύριος Κανάς. Πάλι ακούσαμε το ίδιο
Το 5. κείμενο διαβάστηκε, θα πω εγώ, ότι ακούσαμε στη Δημοτική Επιτροπή. Δεν κατάφερε να το ολοκληρώσει επειδή δεν είχα σύνδεση ο κ. Τσακάλης. Το ολοκλήρωσε ο κ. Σάρτης. Όπως και να έχει, είναι Κοντά. η τοποθέτηση σύσσωμη της αντιπολίτευσης από τη στιγμή που θα λέει ο αρχικός ή ο ειδικός αγωγητής, όπως και να το πάρουμε. Τώρα δεν ακούσαμε κάτι καινούριο. Πάλι για συνειδητά ότι τους χώσαμε τον προϋπολογισμό με 18.000 ευρώ. Πάλι μίλησε ότι δεν είναι προϋπολογισμός αλλά μια οικονομική φούσκα. Μίλησε για υπερβολικό δανεισμό, για ραγδαία εξάλληψη λέει, του αποθεματικού του Δήμου. Και στο τέλος ακούσαμε και το να παράγουμε πλεονάσματα. Προτιμούμε να κάνουμε κάποια έργα, κύριε Τσακάλη και κύριε Σάρτη και κύριοι και κυρίες της αντιπολίτευσης, και ας μην παράγουμε πλεονάσματα. Τα έργα θα μείνουν στο νησί, οπότε δεν είναι το θέμα μας να παράγουμε πλεονάσματα για να υπάρξει το αποθεματικό του Δήμου. Ευχαριστώ. Κύριος Κανάς. Ο στόχος της τοποθέτησης του κ. Σάρτη δεν είναι άλλος παρά την πλήρη αποδόμηση του μεγάλου έργου, το έργο του δικτύων ίδρυυσης και αποχέτευσης. Τα χρήματα που λέει για τον δανεισμό προέρχονται από το Ταμείο Παρακαταστικών και Δανείων και είναι από πρόγραμμα και δεν βαρύνει κανένα Δήμο. Τώρα, δυστυχώς για εσάς κύριε Σάρτη, το εργοτάξιο στο Δήμα γεμίζει σιγά σιγά και θα ξεκινήσει και το έργο. Ωραία. Αφού δεν έχει κάποιος άλλος δευτερολογία, το λόγο ο κύριος Δήμαρχος κλείνει το δεύτερο θέμα, τη δευτερολογία του Δημάρχου. Στόχοι λοιπόν της τοποθεσία είναι το οποιοδήποτε 2026 θα αποτυπώνεται στους πίνακες που έχετε ως διάρκεια. Λοιπόν, αυτό που ακούσαμε λοιπόν και ισχύουν είναι ότι είναι μια τοποθέτηση στην Δημοτική Επιτροπή. Εγώ θα αναλάβω αυτό που είπα, ότι σήμερα βρισκόμαστε στην Επιτροπή, ότι πάει ένα βήμα παραπάνω. Λοιπόν, οπότε λοιπόν τα ίδια πράγματα τα απάντησα νομίζω στην υπόφαση για την έγκριση του προπολογισμού. Τα απάντησαν και οι δήμαρχοι. Εγώ δεν θα επαναλάβω γιατί κάποτε πουλάει αυτό το κομμάτι. Μπορούσε και παλιότερα να πάμε, γιατί αυτό με το 2019 και άλλοι υποδείξιμοι δεν μπορούσαμε παλιότερα αυτό και πάμε να δεσμεύσουμε το Δήμο με δάνεια. Και ήδη θα το επαναλάβω άλλη μια φορά. Είναι πρόγραμμα, είναι τα δάνεια πρόκειται το 50% του πόρου που έχει τράπεζα επενδύσεων και το άλλο 50% του πόρου που θα προερχόνται δανεία. Αν μπείτε λοιπόν μέσα και δείτε ακριβώς αν είχατε μελετήσει όλα αυτά που σας έχουμε στείλει όλα τα χρόνια και για τις αποδοχές των συγκεκριμένων δανείων που φυσικά δεν τις εγκρίνατε, είναι ένα είδος χρηματοδότησης το συγκεκριμένο. Και μπράβο, το σκέφτηκα και το κάνετε σε μια σημαντική πίεση του κράτους από το μνημονίο και καταφέραμε και πήραμε αυτό που πήραμε να λειτουργούμε την Ελλάδα τέτοιου είδους έργα από την Ταμεία Παραθέτου Δανείου και στους τράπεζες των Ευρωπαϊκών Επενδύσεων. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Νομίζω το έχουμε καλύψει το θέμα της νομοθεσίας. Ωραία. Δεύτερο θέμα ημερήσια διάταξη. Λήψη απόφαση αναφορικά με την έγκριση του ολοκληρωμένου πλησίου δράση του οικονομικού έτου 2026. Ψηφοφορία, κύριε Περζάνη. Σύμφωνα με την εισήγηση του Δημάρχου. Ο κύριος Δημήτριος. Ναι. Το Μαγάρι Ελισάβετ. Ναι. Κανάς Εμμανουήλ. Ναι. Γιάκο Κοσκουντουλούρης. Ναι. Μουστάκας Κωνσταντίνος. Ναι, και από μένα. Περζάνης Κωνσταντίνος, ναι. Μαρινάκης Αντώνιος. Μαρινάκης Αντώνιος. Ναι. Ναι. Αφεντάκης Σταύρος. Ναι. Σταύρης Βασίλειος. Όχι. Τσακάλης Ηλίας. Όχι. Αφεντάκη Κατερίνη. Βενιού Δέσποινα. Δεν Παρόν. ακούσαμε την κυρία Αφεντάκη. Όχι, όχι, είπε, όχι. Βενιού Δέσποινα παρόν. Συνέχισε. Παρόν. Ο Βαγγέλης έφυγε εκτάκτος. Α,
Οπότε απουσιάζει από την ψηφοφορία. Ναι. Εντάξει, Ναι. ωραία. Έχει αποχωρήσει ο κ. Βαβακάρης. Οπότε, δεύτερο θέμα ημερήσιας διάταξης, λήψη απόφαση αναφορικά με την έγκριση του ολοκληρωμένου πλαισίου δράσης οικονομικού έτους 2026. Υπερψηφίζεται κατά πλειοψηφία. 8 ναι, 3 όχι, 1 παρόν. Εδώ να υπενθυμίσω ότι η επόμενη συνεδρίαση είναι την Τετάρτη 1 Ιουλίου, ειδική συνεδρίαση με θέμα ημερήσια διάταξη εκλογή των μελών του Προεδρείου του Δημοτικού Συμβουλίου και τη Δημοτική Επιτροπή στι 7 η ώρα. Διαζώσει και με τη διάσκεψη. Ελήψη άλλου θέματο. Λύγει τη συνεδρίαση. Ευχαριστούμε όλους για την παρουσία σας. Γεια σας και εσάς από τη τηλεδιάσκεψη. Καλό βράδυ σε όλους. Καλό βράδυ. Γεια σου. Καλό βράδυ, γεια Σταύρος. Γεια σας. Γεια σας.